Τώρα αρχίζουν τα θαύματα. Στο αγιασμένο βασίλειο του Αγίου Όρους, ένα μέρος γνωστό για τη βαθιά πνευματικότητα και την αφοσίωσή του, ένας αγιορείτης μοναχός εμφανίζεται για να μοιραστεί ένα αξιοσημείωτο μήνυμα. Με ένα αίσθημα δέους και προσμονής, διακηρύσει ότι έχει έρθει η ώρα να ξεδιπλωθούν θαύματα στη ζωή όσων ζητούν τη θεϊκή παρέμβαση του Θεού. Ο αγιορείτης μοναχός, στολισμένος με ταπεινή μοναστηριακή ενδυμασία, στέκεται μπροστά σε μία σύναξη πιστών ψυχών, με τις καρδιές τους ανοιχτές στα θαύματα που τους περιμένουν. Η φωνή του έχει έναν γαλήνιο, αλλά αποφασιστικό τόνο καθώς αρχίζει να μιλάει. «Αγαπητοί αδελφοί, ετοιμάστε τις καρδιές σας και τα μυαλά σας. Τώρα αρχίζουν τα θαύματα», δηλώνει ο αγιορείτης μοναχός, με τα μάτια του να αστράφτουν από το φως της πίστης. Σε αυτό το ιερό βασίλειο του Αγίου Όρους, όπου οι πνευματικές ενέργειες συγκλίνουν, το χέρι του Θεού είναι έτοιμο να εκδηλώσει την εξαιρετική του δύναμη. Με ευγενική ταπείνωση, ο αγιορείτης μοναχός αφηγείται αρχαίες ιστορίες για θαυματουργές επεμβάσεις στη ζωή όσων αναζήτησαν παρηγοριά και καταφύγιο στο Άγιο Όρος. Μιλάει για θεραπείες, πνευματικές μεταμορφώσεις και θείες συναντήσεις που έχουν συμβεί ανά τους αιώνες, επιβεβαιώνοντας την πραγματικότητα της θαυματουργικής παρουσίας του Θεού σε αυτόν τον ιερό τόπο. Ο μοναχός προτρέπει τους πιστούς να προσεγγίσουν αυτή την εποχή των θαυμάτων με ακλόνητη πίστη και βαθιά ευλάβεια. Τους υπενθυμίζει ότι τα θαύματα ξεπερνούν τα όρια της ανθρώπινης κατανόησης και χρησιμεύουν ως απόδειξη της άπειρης δύναμης και αγάπης του Θεού. Τους ενθαρρύνει να ανοίξουν τις καρδιές τους στη δυνατότητα να βιώσουν αυτές τις θεϊκές παρεμβάσεις στη δική τους ζωή. Επιπλέον, ο αγιορείτης μοναχός τονίζει ότι τα θαύματα δεν προορίζονται μόνο για τους εξαιρετικούς ή τους λίγους εκλεκτούς. Διαβεβαιώνει τους πιστούς ότι κάθε ειλικρινής αναζητητής της χάρης και του ελέους του Θεού μπορεί να γίνει αποδέκτης του θαυματουργού αγγίγματος του. Είναι μέσα από ταπεινές προσευχές, ακλόνητη εμπιστοσύνη και βαθιά λαχτάρα για πνευματική μεταμόρφωση που τα θαύματα του Αγίου Όρους μπορούν να αγγίξουν τη ζωή τους. Ο μοναχός προτρέπει τους πιστούς να προετοιμαστούν για αυτήν την ιερή συνάντηση με το Θείο. Τους ενθαρρύνει να επιδοθούν σε θερμή προσευχή, να εντρυφήσουν στις διδασκαλίες των Αγίων Πατέρων και να ασπαστούν μια ζωή μετανοίας και ασκητικότητας. Μέσω αυτών των πρακτικών μπορούν να ευθυγραμμιστούν με τα πνευματικά ρεύματα του Αγίου Όρους, ανοίγοντας έτσι τα κανάλια για να εκδηλωθούν θείες ευλογίες και θαύματα. Κλείνοντας, ο αγιορείτης μοναχός υπενθυμίζει στους πιστούς ότι τα θαύματα δεν είναι απλώς έκτακτα γεγονότα, αλλά αντανάκλαση της συνεχούς παρουσίας και πρόνοιας του Θεού στη ζωή μας. Τους ενθαρρύνει να παραμείνουν σταθεροί στην πίστη τους, να καλλιεργήσουν πνεύμα ευγνωμοσύνης και ταπεινότητας και να είναι ανοιχτοί στους απροσδόκητους τρόπους με τους οποίους μπορεί να εκτυλιχθούν τα θαύματα του Θεού. Καθώς ο αγιορείτης μοναχός ολοκληρώνει το μήνυμά του, μια αίσθηση δέους και προσμονής γεμίζει τις καρδιές όλων των συγκεντρωμένων. Φεύγουμε από την παρουσία του μοναχού, κουβαλώντας μέσα μας μια ανανεωμένη ελπίδα και μια βαθιά ριζωμένη πίστη στην επικείμενη εκδήλωση των θαυμάτων στη ζωή μας. Γιατί στο Άγιο Όρος, ένα ιερό βασίλειο όπου ο ουρανός και η γη συγκλίνουν, τίθεται το σκηνικό για να αποκαλυφθεί το Θείο με εξαιρετικούς τρόπους.